πολλά αυτό το χρονικό διάστημα, κυρίες και κύριοι, στον τουρισμό από την Τουρκία. Έχουν τις γιορτές τους τώρα οι Τούρκοι. Το Μπαϊράμι είναι. Το Μπαϊράμι. Θρησκευτική είναι σαν το Πάσχα, ας πούμε, των Ορθοδόξων. Τελείωσε το Ραμαζάνι και Ραμαζάνι και Μπαϊράμι. Και έρχονται πάρα πολλοί. Είναι ηλίθεια και το πρόβλημα με την βίζα που έκανε τη χάρη η Ευρωπαϊκή Ένωση, τέλος πάντων, στον Ερντογάν. Ένα από τα προαπαιτούμενα για να βοηθήσει στον περιορισμό των μεταναστευτικών ροών, που αυξάνονται, των παράνομων μεταναστευτικών ροών, εν πάση περιπτώσει. Και να πάμε σε ένα αγαπημένο νησί, και μάλιστα στα ορεινά, όπου εν αναμονή και της έλευσης των Τούρκων αλλά και του Πάσχα, ένα ζευγάρι το οποίο έχουμε παρουσιάσει κατά επανάληψη και ευχαριστώ πολύ για τις ωραίες εικόνες, βλέπετε πολύ ωραίες εικόνες, βρίσκεται και μας περιμένει. Είναι η Αγγέλα Εγατανά, τη θυμόσαστε οι παλιοί, με τον βοηθό της, τον σύζυγο, τον Γιώργο Τσιριμιάγκο. Αγγέλα Εγατανά, Γενική Διεύθυνση της καταπληκτικής επιχείρησης εστίασης, με τον νεαρό Γιώργο Τσιριμιάγκο, ο οποίος μαθαίνει τη δουλειά. Και δίπλα στη σοφή γυναίκα του και μου αρέσει να τον πειράζω. Γεια σας, παιδιά. Και πανέμορφη. Υπερθεματίζει. Το διορθώνω, ξανακάνω εισαγωγή. Μαθαίνει πράγματα δίπλα. Στην καταξιωμένη και πανέμορφη και πανέξυπνη γυναίκα του έκανες καλή επιλογή. Του χωριού, την πιο όμορφη γυναίκα του χωριού. Όχι του χωριού. Τώρα το έριξες. Του χωριού. Το χωριό πόσους κατοίκους έχει? 6. Κατάλαβες. Πόσους κατοίκους έχει το χωριό? 2. Οι 2 κάτοικοι. Εγώ είμαι ο πιο ωραίος άντρας του χωριού και εκείνη η πιο ωραία γυναίκα. Άμα θέλεις κάνουμε και καλυστία. Κριτική επιτροπή, εγώ το έχουμε στήσει το θέμα. Τι κάνετε, παιδιά, πώς είστε? Δόξα τω Θεώ, περνάμε πολύ όμορφα εικόνες που βλέπετε. Ναι. Στο Αιγαίο, καταπληκτικά. Τώρα είναι οι τελευταίες ανάσες πριν αρχίσετε να τρέχετε για το Πάσχα. Γιατί το Πάσχα μετά είναι τα κεφάλια μέσα. Είναι πολύ η δουλειά. Ευτυχώς φέτος το Πάσχα πέφτει πιο αργά, θα έχει πολύ καλό καιρό. Ήδη είμαστε γεμάτοι ηχείως από τουρίστες. Από τους γείτονες Τούρκους. Προηγουμένως ήθελα να κρατήσω μια παρέα που ήταν εδώ Τούρκοι για να βγουν να σας μιλήσουν. Αλλά έπρεπε να φύγουν μια η ώρα με το καράβι. Δεν μας ξέρουν, δεν βγαίνουμε Κωνσταντινούπολη. Δεν γνωρίζουν. Να σου πω κάτι. Οι Τούρκοι έχουν διάφορες ιδιαιτερότητες στο φαγητό. Δηλαδή, για παράδειγμα, δεν υπάρχει περίπτωση, ας πούμε, τώρα παντσέτες και χοιρινά. Τους κάνετε ιδιαίτερα πιάτα ή επιλέγουν αυτά τα οποία έχετε? Επειδή έχουμε ποικιλία και σε μοσχάρι και σε κατσίκι και σε αρνί και σε ζυμαρικά, έχουν πολλές επιλογές, οπότε αυτό δεν είναι πρόβλημα για μας και ούτε για εκείνους. Εξαιρούν αυτά τα οποία εξαιρούν το αλκοόλ. Η αλήθεια είναι ότι έχω δει Τούρκους οι οποίοι είναι γερά ποτήρια, δεν είναι ιδιαίτερα θρησκόληπτοι. Περισσότερο δεν το πίνουν το αλκοόλ, ας πούμε, σε δημόσια θέα στη χώρα του. Έξω πίνουν. Αλλά δεν θα πάρουν ποτέ μπιφτέκι, ποτηράκια. Μήπως έχει χοιρινό μέσα, δεν θα πάρουν μπιφτέκι. Για εξηγήστε μου, αυτό τι είναι, δεν βλέπουμε τα μύδια, τι είναι? Έχουμε φτιάξει ένα ωραίο λιγκουίνι με σάλτσα από σαφράν, γι' αυτό βλέπετε κίτρινο. Από σαφράν, μύδια και κολοκυθάκι. Εδώ έχουμε ένα πληγούρι, ένα κουσκούς λαχανικών με γαρίδες μαριναρισμένες με πορτοκάλι και ψημένες στο φούρνο. Τι ωραία πράγματα κάνετε. Έχετε τερματίσει. Μια ωραία γαρδομακαρονάδα με στραβ και τα λοιπά. Εδώ έχουμε ένα χιώτικο μπουρέκι γλυκό. Αυτό δεν το ξέρω. Το μπουρέκι αυτό τι με κοιμά είναι? Τι είναι λοιπόν? Είναι φύλλα στρώσεις και ενδιάμεσα έχει γλυκιά κολοκύθα με κανέλα και γαρίφαλο και μετά το σιροπιάζουμε. Τι λες, αυτά είναι τα γλυκά και τα φαγητά των φτωχών, γιατί η κολοκύθα υπήρχε πάντα. Λίγο ζυμαράκι έφτιαχνες και έτσι δημιουργούσε η νοικοκυρά η παλιάτη. Αυτό τι είναι, φραπέζ με τριογάλα? Όχι. Καλβάσου μυγδαλένιος. Γλυκό πορτοκάλι και κανέλα. Το βάλω σε ποτέ να του δώσω έτσι μια άλλη υπόσταση. Φίλε, έχετε ανάξει την κουζίνα σε επιστήμη. Δηλαδή κάθε φορά... Αγαπάμε. Ναι, εντάξει, είναι αγάπη. Κάθε φορά το προχωράτε, το πάτε όχι μισό, το πάτε και ένα βηματάκι παραπέρα. Κάθε 6 μήνες αλλάζουμε μενού. Είναι αλήθεια. Ναι, γιατί πάμε στο καλοκαίρι σε πιο ελαφριά πιάτα, πιο που θέλει με τον καιρό, με τη ζέστη κτλ. Και το χειμώνα πάμε πιο κόκκινες σάλτσες. Ναι, σωστό ρε φίλε τώρα. Διότι άμα έχεις κανένα 45 ας πούμε Ιούλη μήνα, τι να φας τώρα. Πες του αλλού να φάει τώρα η μάμπα ελτίνο, νοστιμότατο και μετά κουβαλίστε το στα παιδινά. Ακολουθάμε τον καιρό και έτσι δημιουργούμε κουζίνα κάθε φορά. Εσείς ακολουθάτε τον καιρό, εμείς ακολουθάμε τη μύτη μας. Γιατί έχουμε ένα πολύ ωραίο χωριό όπως βλέπετε. Εδώ θα σας γυρίσουμε τώρα να δείτε και το χωριό. Ναι, γιατί το απ' έξω του μαγαζιού, παιδιά, δεν το έχουμε δει πολλές φορές. Τώρα βλέπουμε. Συνήθως βγαίναμε χειμώνα από μέσα. Ναι.
και γύρω-γύρω η πλατεία, η εκκλησιά μας η Αγία Παρασκευή εξαιρετική. Μεγάλη Η χάρη. πλατεία, όλα είναι δωρεές των Ελλήνων μεταναστών. Μείνε στο Μήλο. Παιδιά, αυτό το βλέπετε το πέτρινο, εκεί στο Μήλο, στο Μήλο. Όχι, απ' την άλλη. Αυτό είναι Μιλόπετρα, ναι. Έτσι έβγαινε είτε λαδάκι, είτε καλαμπόκι, καλαμποκάλευρο, είτε τα παλαιά χρόνια. Μία από τις μεγαλύτερες, εδώ είναι λάδι, μία από τις μεγαλύτερες εφευρέσεις, παιδιά, των Ελλήνων Εμείς το βάλαμε του παρελθόντος. στην πλατεία για ντεκόρ και είναι πολύ ωραίο γιατί βρήκαμε τις μιλόπετρες αυτές και έχει γίνει καταπληκτικό και το φωτίζουμε και το βράδυ. Και δεξιά είναι ο πύργος μας, ο οποίος χτίστηκε το 1515. Βέβαια εκεί πάνω τα ράτσα τώρα, γιατί είχαν πέσει οι πολεμίστρες. Και είναι της κυρίας Γατανά, είναι πυργούσενα όπως καταλάβατε. Τι λες τώρα, παιδιά, δεν μου τα έχετε πει όλα αυτά τα πράγματα. Είσαστε, κατάγεσαι και από οικογένειες δηλαδή τώρα για να το τερματίσουμε. Πολέμαρο. Προφανώς είναι από την Ιταλική οικογένεια των Γενοβέζων, την Καετάνο. Δεν είμαι σίγουρος. Είναι Καϊτάνο Γενοβέζη. Και είναι γνωστό το ότι είναι στο Λίμπρο Τόρο η σύζυγός σου. Γιατί φαίνεται φυσιογνωμικά ότι είναι στο Λίμπρο Τόρο. Ακριβώς. Και αυτός ο πύργος λοιπόν είναι της οικογένειας της γιατί το αγόρασε ο προπάπος της το 1871 του Τούρκου. Κοίτα να δεις. Παιδιά, τα ορεινά χωριά στην Ελλάδα και τη Χίο επιλέχτηκαν σε σημεία πρώτον να μην έχουν πρόβλημα με τους πειρατές. Να μην τα πιάνει το μάτι. Δεύτερον, δεν υπήρχε το δικό δίκτυο που υπάρχει σήμερα. Μέχρι να ξεκινήσει ο Τούρκος να πάρει το κεφαλικό φόρο, ήθελε με το μουλάρι 5 μέρες. Και για λόγους ασφαλείας έγινε εκεί. Ακριβώς. Και εδώ πέρα βλέπει όλο το Αιγαίο. Και οι Γενοβέζοι τότε που είχαν εδώ πέρα, είναι φρούριο ήταν εδώ. Από κάτω έχει και μια εκκλησιά που δεν έχει προσδιορισμό την Ανατολή. Και πιστεύουμε ότι χτίστηκε είναι στον προάγλιο χώρο του πύργου. Όλου της πολιτείας που ήταν εδώ. Και έβλεπε όλο το Αιγαίο. Βλέπει Εύβοια, Άνδρο και Τίνο όταν έχει καθαρότητα. Σήμερα δεν τα απόγευμα που είναι καθαρός έχουμε βορειά. Φαντάσου ο άνθρωπος δεν είναι χιώτης, είναι Ιόνιος, έτσι. Καταλαβαίνετε πλήσε κεφάλαιο που το έχει κάνει η γυναίκα. Είναι διαβασμένο. Όχι, πλήσε κεφάλαιο που έχει κάνει εσύ. Όχι, όταν ήρθαμε Δεν έχουμε τίποτα ανδροκτονίες. Άστο, ναι. Ναι. Ασχολείται και να διαβάζει για όλα αυτά. Και του λέω πώς το ξέρει. Μου λέει μπήκα και διάβασα. Με ενδιαφέρει. Έτσι, προφυλάσσετε γιατί είναι περίοδος για ανδροκτονίες, όπως πολύ σωστά επεσήμανε. Ναι, γιατί εγώ βλέπω να γριεύουν οι γυναίκες μετά από όλα αυτά και μας κυνηγάνε. Είμαστε παλικάρια και αντέχουμε το ξύλο, φιλέ. Την αγάπη μου. Να είστε καλά. Έλα. Καλό Πάσχα, καλές γιορτές, παιδιά, γεμάτη καρδιά, γεμάτες τσέπες. Να αξιοθούμε κάποια στιγμή να τα πούμε για από κοντά, να πειραχτούμε δηλαδή και ιδιωτικώς. Θα έρθω στην Αθήνα το Μάιο και θα επιδιώξω να έρθω να σας δω. Ναι, τίποτα, ένα καφέ θα πιούμε, πάρεις τηλέφωνο, ένα καφέ. Φιλιά, παιδιά, αγάπη, φιλιά πολλά. Να είστε καλά. Είναι μην πάθω αιμονία, αυτό είναι ένα από τα αγαπημένα μου ζευγάρια. Είναι 200 χρόνια μαζί, είναι ευτυχισμένοι, μεγαλούργησαν, φτιάξανε μαγαζιά για τα παιδιά τους. Πάνε να ησυχάσουν, κάνανε ένα μαγαζάκι σε ένα χωριό 2,5 κατοίκων. Κατάφεραν από εκεί που έπινε ένα καφέ ο παππούς και το έχουν κάνει προορισμό. Έχει εξαιρετικούς προορισμούς η Χίος. Και πας στο κομμάτι το ορεινό, το πιο βόρειο ας πούμε της Χίου και είναι πλέον ένας προορισμός. Γιατί ξέρεις ότι έχεις ωραία θέα, δροσιά, καταλαβαίνεις για το καλοκαίρι και από την άλλη ο άνθρωπος είναι στρατιώτης. Δηλαδή σου λέει κάθε 5-6 μήνες αλλάζω μενού. Είναι ευτυχισμένοι, περνάνε καλά. 2-3 μήνες που δεν έχουν πολλή δουλειά πάνε βόλτες, μαζεύουν λουλούδια, μανιτάρια, κυνηγάνε κουνούπια, δεν ξέρω τι κάνουν. Και είναι ευτυχισμένοι, μπράβο. Και από τη μια. Κουνούπια, ναι. Είμαι αντίθετος. Και μετά τα πεταλώνουν. Ναι. Έχει λίγο το καταλόγιστο τώρα. Ναι, το έχω. Είμαι υπέρ του κυνηγιού των κουνουπιών. Μάλιστα. Αλλά και χθες έλεγες ότι έχεις φίλους εξωγήινους. Παιδιά, δεν έχω. Μήπως αυτοί σου έμαθαν το κυνήγι. Δεν έχω φίλους εξωγήινους. Εξωγήινοι υπάρχουν και τα κεντρικά είναι Νίλσεν.